Το διατμηματικό πρόγραμμα μεταπτυχιακών σπουδών διδακτικής βιολογίας είναι ένα πρωτοποριακό πρόγραμμα σπουδών με γνωστικό αντικείμενο στη μελέτη της διδακτικής βιολογίας σε μεταπτυχιακό επίπεδο στην Ελλάδα. Το ΔΟΥΠΟΣΟΥ παρέχει παιδαγωγική και διδακτική επάρκεια, προσφέρεται χωρίς διδακτρά από το Τμήμα Βιολογίας και το Παιδαγωγικό Τμήμα Δημοτικής Εκπαίδευσης του ΕΚΠΑ. Το αναμένω πρόγραμμα σπουδών του προγράμματός μας φιλοδοξεί να εκπαιδεύσει πλήρως καταρτισμένα στελέχη με γνώση τόσο των σύγχρονων εκπαιδευτικών μεθόδων στον χώρο της βιολογίας, όσο και των σύγχρονων θεωρήσεων και τάσεων στη βιολογική έρευνα. Προβλέπεται η δυνατότητα προαιρετικής πρακτικής άσκησης, ενώ φυσικά μέρος του προγράμματος αποτελεί και η διαδικασία εκπόνησης υποχρεωτικής διπλωματικής εργασίας. Οι απόφοιτοι του προγράμματός μας θα αποκτήσουν όλα τα κατάλληλα επιστημονικά εφόδια και δεξιότητες προκειμένου να επιλεγούν για την απασχόλησή τους τόσο σε δημόσιους φορείς, για παράδειγμα δευτεροβάθμια εκπαίδευση, άλλους εκπαιδευτικούς οργανισμούς, υπουργεία κτλ., όσο και φυσικά σε όλο το φάσμα των ιδιωτικών φορέων εκπαίδευσης. Υπάρχει δυνατότητα συνέχισης των σπουδών για την απόκτηση διδακτορικού διπλώματος στα επιστημονικά πεδία που θεραπεύει το μεταπτυχιακό μας πρόγραμμα. Στο πρόγραμμα συμμετέχει μια ιδιαίτερα διευρυμένη ομάδα διδασκόντων, τόσο από το Τμήμα Βιολογίας όσο και από το συμμετέχον Παιδαγωγικό Τμήμα Δημοτικής Εκπαίδευσης του ΕΚΠΑ και φυσικά σειρά ερευνητών από διάφορα ερευνητικά Ινστιτούτα της πατρίδας μας που έχουν συνάφεια με το γνωστικό αντικείμενο του μεταπτυχιακού μας προγράμματος. Η χρονική διάρκεια ορίζεται σε 4 εξάμηνα, όπου συμπεριλαμβάνεται και η εκπόνηση διπλωματικής εργασίας. Θα πρέπει να σημειωθεί ότι στο ανανεωμένο πρόγραμμα σπουδών περιλαμβάνεται το μάθημα Συμβολή των Μουσείων Φυσικής Ιστορίας στην εκπαίδευση, όπου οι φοιτητές μας εκπαιδεύονται στα μοναδικά στο είδος τους ζωολογικό και βοτανικό μουσείο, τα οποία λειτουργούν στο Τμήμα Βιολογίας του ΕΚΠΑ. Όπως όλα τα νέα μεταπτυχιακά προγράμματα, έτσι και το μεταπτυχιακό μας πρόγραμμα βρίσκεται υπό συνεχή αξιολόγηση και αναμόρφωση. Μέχρι σήμερα καταβάλλεται κάθε δυνατή προσπάθεια για την εξασφάλιση επιτυχούς λειτουργίας του. Στην κατεύθυνση αυτή θεωρούμε ότι συμβάλλει το νέο αναμένο πρόγραμμα, το οποίο με ενθουσιασμό υπηρετούν όλοι οι διδάσκοντες προκειμένου να εκπαιδεύσουν τα νέα στελέχη στον τομέα διδακτικής της βιολογίας που θα στελεχώσουν τόσο δημόσιους αλλά και ιδιωτικούς φορείς στη χώρα μας.